μ' αρέσει τελικά. Πάντα τσιμα, πάει μπαρα, βήμα, παίζω live στο φεγγάρι, ρε μάνα δεν πιάνει σήμα. Δεν λέω Αθήνα και Σαλόνικα Λυκία, απλά εγώ να πάρω πιο καλά στην πρωταρχία. Πόνη Βραζιλία της Ευρώπης αφού, στο πιο μπαλκόνι και να πάω κοιτώ φαβέλες αφού, στα καφενεία ανταλλάζουμε φανέλες αφού, αυτοί οι δρόμοι θα βγάλουν τον επόμενο καφού. Πέσαν τα γέλια μου πίσω από το κοντοβίνο, χάνω τα κλειδιά μου και δεν ξέρω που να μείνω. Έβαλα ένα στόχο, πάντοτε τα αφήνω, δεν είμαι σε λέμπη και δεν ψήνομαι να γίνω. Σκάω με ένα γούστο αλόγωτο, φαγητά από το δεξί και βίλες σαν το σπιτόγατο. Τελευταία φορά που βγαίνω από το τροχόσπιτο, πάνω στην μέρη μου χορεύω σαν λυκόσπιτο. Μόνο με τα κουσίγια Χέρια πάνω! και βλέπω κομμένα τα αστικά. Τα χέρια πάνω! Τώρα τα κάναψα με φωτιά. Και πάρει 1, 2, 3, πάμε! Απ' την παλάβρη του ως το μαχαλά, τώρα μου πλάτη και ρετάνε τα παιδιά. Θα μεγαλώσεις, θα μαλακώσεις, όλα είναι εντάξει, έτσι μου λέγανε. Κι είχανε δίκιο πίσω στο λύκειο, όλοι μου φταίνανε. Να ηρεμήσω, να κάνω πίσω, όλα είναι εντάξει, έτσι μου λένε. Άσε το λύκειο, να το υφίσουν άμα εγώ κάθομαι κλαδόν. Φύγει το τσάκι, το παιδί των τηλικών. Σκέφτομαι να μείνω στο χωριό με σούπερ, με ένα υποβρύχιο βανία και μια κούτα κούπερ. Για το μεγαλόν καθώς πρέπει παπαγαλώνει, να βάλω περιβάλλον και μου φαίνονται άλλα ντάλλον. Κάψε το γήπεδο μάγκες, δεν υπερβάλλω, με τα λεφτά από το τουρ να κάνουν άλλο. Θέλω όλα τα χέρια ψηλά στον ουρανό, όλα, να χτυπήσω όλα. Και πάει 1, 2, 3, πάμε! Τα καλοκαίρια που κολλάνε τα αστικά, πήραμε κρέατα για να ψάμε φωτιά. Να συγχωρείτε που περάσαμε καλά, ήθελα μόνο να τα ακούσει η γειτονιά. Απ' την παλαόρη του ως το μαχαλά, τώρα μου κράτη χαιρετάνε τα παιδιά, αλλά δεν ξέρω άμα μ' αρέσει τελικά.